Ωραία είσαι εδώ. Τελείωσες? Τελείωσα. Ο λόγος που ήρθες στην κουζίνα μου, μπορώ να το ξέρω? Κοίταξε, θα είμαι ειλικρινής μαζί σου. Δεν είμαι καλή στη μαγειρική. Ναι. Και θέλω τη βοήθειά σου, γιατί Ναι. υπάρχει ένα γραφικό πράγμα που λέει ότι ο έρωτας περνάει από το στομάχι και εγώ πρέπει να εντυπωσιάσω ένα γκομενάκι. Δεν το έχω βρει, ελπίζω να το βρω στην πορεία με τη μαγειρική σου. Λοιπόν, ήρθες στο καλύτερο σημείο. Καλά, στις δυνάμεις μου το ξέρεις ότι πιστεύω. Ήρθες στο Dr. Love. Σήμερα θα σου κάνω την καλύτερη συνταγή για να ρίξεις όποιο γκομενάκι θέλεις. Και φαντάζομαι ότι επειδή είναι Αγίου Βαλεντίνου τώρα, έχεις βάλει κάποιο στο μάτι. Εντάξει, 1, 2, 3. Κάποιος θα πέσει. Είναι για 4 μερίδες η συνταγή μας, οπότε μπορείς να τη σερβίρεις σε περισσότερα άτομα. Και να διαλέξετε. Μπράβο. Καταπληκτικά. Θα φτιάξουμε μια μακαρονάδα θαλασσινών. Ξέρω ότι λατρεύεις τα θαλασσινά. Τα λατρεύω. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Λοιπόν, είναι πολύ εύκολα τα πράγματα. Παίρνουμε ένα wok, μια τηγανάρα, τη βάζουμε πάνω στη φωτιά και πρέπει να με βοηθήσει σε κάποια πράγματα. Πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα με τις γαρίδες μας. Ρίξε ελαιόλαδο. Πόσο? Εδώ πάνω. Ναι, λίγο, μια κουταλιά της σούπας. Έτσι κουνεύεσαι, αυτό είναι ωραίο. Αλατάκι. Πιπεράκι. Τέλεια. Η μόνη δουλειά που έχεις εδώ πέρα είναι να γυρίσεις τις γαρίδες σε 10 δευτερόλεπτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Δεν θέλει αυτή να γυρίσει. Εντάξει. Λοιπόν, βγάλετε. Άμα φάμε ποτέ σφύρα μου. Μα κοίταξε τι ωραίος που είναι. Ναι, είναι, αλλά. Γιατί? Γιατί κάει και το χέρι μου. Για βες. Από τι? Από τον ατμό. Είμαι ευαίσθητη. Άκου τώρα. Βγάλαμε το τηγάνι από τη φωτιά, αλλά αφήνουμε τη φωτιά να καίει. Γιατί εδώ μέσα, όπως είναι, θα προσθέσουμε λίγο ακόμα λαδάκι. Νταντάν. Θα ρίξουμε το σκορδάκι. Ξέρεις τι, σκόρδωσε στη συνταγή του Αγίου Βαλεντίνου. Εμένα μου αρέσει και η μυρωδιά και όλα, αλλά μήπως είναι λίγο επίφοβο. Επίφοβο. Είπαμε να το ρίξουμε τον κομμενάκι. Θα σου πω. Άμα το σκόρδο το βάλουμε ομό, ναι, είναι επίφοβο, μυρίζει. Αλλά όταν το βάλουμε πάνω στο τηγάνι και το σουτάρουμε για αρκετή ώρα, αρχίζει και γίνεται chips. Το βλέπεις? Με αποτέλεσμα να χάνει όλη αυτή την έντονη γεύση και να γίνεται πάρα πολύ σεξι και νόστιμο. Το ξαναβάζουμε πίσω στη φωτιά. Και έχουμε εδώ πέρα πιπεριές τσίλι. Καφέ, κίτρινες, πορτοκαλί. Και θέλουμε να δώσουμε διαφορετικά χρώματα. Οπότε θα χρησιμοποιήσω λίγο κόκκινη, λίγο πράσινη και λίγο από όλες. Θα τις κόψω λεπτές φετούλες εδώ πέρα. Και επειδή έχουμε πάρει το κάτω-κάτω μέρος στην κόκκινη, δεν καίει καθόλου. Να ξέρεις ότι άμα δεν έχεις πόρια, δεν καίει η πιπεριά. Αυτή είναι πάρα πολύ καυτερή, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία και τη θέλουμε γιατί θα δώσει διαφορετικά χρώματα. Εδώ πέρα έχουμε κίτρινη. Πολλά σπόρια και κίτρινη. Και πορτοκαλί. Τώρα, βάλε το τηγάνι πίσω στη φωτιά και ρίξε όλες τις πιπεριές μέσα. Ρίξτε. Εγώ έχω λίγο ginger. Να το κάνω και έτσι. Μπράβο. Καίγομαι. Γιατί κουνάω τα πόδια μου όταν καίγομαι. Μέσα λίγο τη φωτιά. Άμα φοβάσαι ότι καίγεσαι, απλά βγάλε το τηγάνι από τη φωτιά, δεν μας πειράζει. Ανακάτεψε εδώ πέρα. Τώρα θα καείς λίγο, γιατί όταν ψήνουμε τσίλι γενικά βγάζει αναθυμιάσεις, αλλά μην φοβάσαι. Σου το είπα, μας προετοίμασα. Τι έβαλες εδώ, τώρα έχω χαθεί, περίμενε, υποτίθεται να Τι ήταν αυτό? Ginger ήταν αυτό. Μπράβο. Λοιπόν, ανακατεύουμε και αυτό που θέλουμε τώρα να κάνουμε είναι ουσιαστικά όλο αυτό το λαδάκι που έχουμε εδώ μέσα να το αρωματίσουμε. Θα σβήσουμε με λίγο μπράντι ή κονιάκ. Φύγε. Μπράβο. Και μόλις σβήσουμε το κονιάκ, θα ρίξουμε μέσα την ντομάτα. Εγώ θέλω να μαγειρέψω στο κομμενάκι, δεν θέλω να κάψω το σπίτι μου, Άκη. Άμα θες, μην το βάλεις φωτιά. Λοιπόν, τώρα τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Θα περιμένουμε ακριβώς 3 λεπτά να βγάλει η ντομάτα τα ζουμιά της. Λοιπόν, μετά από 2-3 λεπτάκια βλέπεις πως έγινε η ντομάτα. Τώρα, σε αυτό το σημείο θα ρίξουμε μέσα τα μύδια μας και τα κυδόνια μας μέσα. Πώς τα βλέπεις? Καλά. Τώρα θέλουμε να ανοίξουν αυτά. Αυτό που θα κάνουμε είναι να χαμηλώσουμε λίγο τη φωτιά. Εδώ. Να βρούμε κάτι να το καπακώσουμε. Όση ώρα γίνονται αυτά, πάμε να ετοιμάσουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά μας. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω απομίμηση καβουριού. Βγάλε μου ξύσμα από 2 λάιμ. Τέλεια. Και θέλουμε λίγο φρέσκο τσίλι για το τέλος, γιατί το τσίλι το ψήσαμε πάρα πολύ. Θυμάσαι που το ψήσαμε? Ναι, έχασε λίγο από την αψάδα του εκεί πέρα, οπότε δεν είναι πάρα πολύ ζεστό. Και τώρα, δεν είναι εύκολη συνταγή ως τώρα. Δες εδώ. Άρχισαν να ανοίγουν τα μύδια και τα κυδόνια. Όταν ανοίξουν σημαίνει πως είναι έτοιμα. Δεν χρειάζονται παραπάνω από 30 δευτερόλεπτα. Και τώρα ήρθε η ώρα για το μυστικό της γοητείας. Θα
θα ρίξουμε έναν κύβο κοτόπουλο μάτζι. Κοτόπουλο. Ανακάτεψε. Ωραία. Και μόλις λιώσει, ήρθε η ώρα να προσθέσουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Καβούρι, lime, chili. Συνεχίζω και να κατέβω εγώ έτσι. Βέβαια. Το χυμό από 2 lime. Α, τα ρίχνουμε για τα lime. Γιατί θέλουμε να είναι όξινη η γεύση μέσα. Τέλεια. Τις γαριδούλες μας. Και έχω βράσει λίγα λιγουίνι. Θα τα ρίξω τελευταία στιγμή μέσα. Εδώ. Το έχουμε να ανακατέψουμε. Ποτέ. Αυτό εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Στο τέλος πάντα, όταν φτιάχνουμε μια τέτοια συνταγή, προσθέτουμε τα αρωματικά μας. Για αυτή τη συνταγή διαλέξαμε να ρίξουμε τι. Άμα το βρεις, θα σου κάνω το τραπέζι 3 συνεχόμενες μέρες. Έλα, δεν είσαι στο, βοηθήστε με. Τι είναι. Δεν μυρίζει, μυρίζει lime. Βοήθησέ με, δες μου ένα κλου. Μα είναι πολύ χαρακτηριστικό το σχήμα του. Κόλανδρος. Σου το είπα να πω. Ό,τι μου το είπανε. Δεν μου είπες χαρακτηριστικό σχήμα, εγώ τα πάω καλά με τα σχήματα. Ρε, δεν είναι δυνατόν. Μου λέει, όχι, δεν μου το είπε και είναι μπροστά μου. 3 μέρες στο τραπέζι. 3 μέρες τραπέζι, λοιπόν. Ωραία. Ανακατεύουμε. Να ανακατέψω έτσι. Όχι, κρίμα είναι να πάει. Ανακατεύω εγώ. Λοιπόν, φροντίζουμε να πάνε όλα παντού. Οπα. Όχι μόνο εδώ πέρα. Και σερβίρουμε. Έτσι το φτιάξουμε λίγο όμορφο. Λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Το έχεις. Είσαι καταπληκτική! Δεν είμαι, εντάξει. Φτάνει. Και ήρθε η ώρα να φάμε. Σου έχω ετοιμάσει το τραπέζι. Άντε, γεια μου. Άκη, αν μετά από αυτό το πιάτο δεν με ερωτευτεί παράφορα και όλα αυτά τα σχετικά. Να έρθει να σου κάνω το δεύτερο session. Και άμα δεν πέσει με το δεύτερο, δεν υπάρχει περίπτωση, θα πέσει με το τρίτο. Και αν δεν πέσει με το τρίτο. Αναγκαστικά θα πρέπει να γίνει κάτι μεταξύ μας. Ωραία. Το καταλαβαίνεις. Το δέχομαι. Θα προσπαθήσω παρόλα αυτά 3 φορές πρώτα. Είναι πολύ ωραίο. Σε ευχαριστώ. Παρακαλώ.